Σας χαιρετώ αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μας. Και πάλι. Και πάλι, όπως λέει και ο Μιχάλης. Σήμερα θα κάνω κέικ γεωγραφίας. Μου το έχω ζητήσει πολλές φίλες. Είναι απλό, όπως το φτιάχνω βέβαια εγώ, και είναι μια συνταγή που την έχω πάρει από μια θεία μου, την Αγγέλα, η οποία το έφτιαχνε, Μιχάλη μου, εξαιρετικό. Όποτε της τηλεφωνούσαμε ότι θα πάμε, θα μας είχε έτοιμο το κέικ γεωγραφίας. Και θα μας έδινε να πάρουμε το σπίτι μας. Μας επίεζε, πάρτε, ξέρω ότι σας αρέσει. Και όταν, αγαπημένες μου φίλες και φίλοι, άρχισα να ασχολούμαι με τη μαγειρική και τη ζαχαροπλαστική, της την ζήτησα και με πολύ ευχαρίστηση μου την έδωσε. Τέλος πάντων, μιλήσαμε και συνεχίζουμε με τη συνταγή μας. Και αρχίζουμε, Μιχάλη μου, με τα υλικά. Εδώ έχω 3 ποτήρια αλεύρι ζαχαροπλαστικής. Είναι 360 γραμμάρια. Είναι το αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Ναι. 3 κουταλάκια γεμάτα baking powder. 1 ποτήρι ζάχαρη, 200 γραμμάρια. 1 ποτήρι λάδι, 200 ml. Σπορέλαιο είναι αυτό, να. Σπορέλαιο, ναι βέβαια. Εδώ έχω 1 κουτάκι ευαπορέ, είναι 160 ml. Και θα βάλω ακόμα 40 ml νερό, δηλαδή να γεμίσει το ποτήρι 200 ml. Η συνταγή μου ήταν 4 με 5 αυγά, δεν ήταν πολλά μεγάλα τα αυγά μου και έτσι έβαλα 5. Θα δούμε, αν χρειαστώ ακόμα λίγο αλεύρι, έχουμε στο πακέτο μας, πάντα έχουμε παραπάνω και θα το βάλουμε. Θα δείξει το αποτέλεσμα. Επίσης, για αρωματικά έχω τις 2 μου βανίλιες, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι, και ένα σφινάκι κονιάκ, είναι περίπου 20 με 25 ml. Επίσης θα χρειαστώ 3 κουταλιές κακάο, είναι περίπου 40-42 γραμμάρια. Αν δεν θέλετε κακάο, μπορούμε να βάλουμε και drinking chocolate, Μιχάλη. Ή μπορεί να κάνεις ανάμειξη. Και αρχίζουμε. Και πάμε με την εκτέλεση. Μιχάλη, με να ανοίξω το τενεκεδάκι του το ευαπορέ. Θα προσθέσω 40 ml νερό, πολύ λίγο. Έλα, πρόσθεσε ακόμα λίγο. Είχες δίκιο, να. Που έβαλες τόσο λίγο. Ακριβώς, ρε, έβαλες το. Άρα, και τώρα θα βάλω τις 3 γεμάτες κουταλιές baking powder μέσα στο αλεύρι. Μέσα στο αλεύρι μου. Βάλω το, Μιχάλη μου, να το ανακατέψω. Θα το κοσκινήσεις για καλύτερη ανάμειξη. Προτιμώ, γίνεται πιο αφράτο το κέικ μας. Ωραία. Και το ανακατεύεις σιγά σιγά, να με λερώνουμε. να περάσει από το σουρωτήρι όλο το αλεύρι μαζί με το baking powder. Για καλύτερη ανάμειξη. Έτσι να φουσκώσει ομοιόμορφα το κέικ μας. Τελειώσα. Αυτό είναι. Ωραία. Έχουν λιγοστέψει τα υλικά, ό,τι δεν χρειαζόμαστε, τα φεύγουμε από τον πάκο μας. Θα αρχίσω με, Μιχάλη μου, με τα υγρά. Ναι. Στον κάδο μας πρώτα, του μίξερ, με το μίξερ που θα το κάνουμε, θα βάλω το λάδι, θα βάλω το γάλα, θα βάλω τα βουλάκια και το κονιάκ. Και μετά τα άλλα. Και αρχίζουμε. Άντε, Μιχάλη μου, πάση τα υγρά. Έλα, ωραία η ποθηκιά σου, Ναι, έκαμε μου την πριν χρόνια δώρο η κουμέρα μου Ιντίνα. Πρώτα βάζεις τώρα το σπορέλαιο. Το σπορέλαιο. Πάει. Προσθέτεις το ευαπορέ, Το ευαπορέ που είναι αραιωμένο μαζί με λίγο νερό. Με λίγο νεράκι. 40 ml νερό. Τώρα τι είναι αυτό? Αυγά. Τα 5 αυγά. Πάει και τούτο. Και το κονιάκ μου, Μιχάλη. Μάλιστα. Το βάλουμε στο δυνατό να μας πετάξουν πάνω. Σιγά σιγά. Υγρά. Έχουν περάσει 5-6 λεπτά. 5-6 λεπτά. Χαμηλώνω και ρίχνω τη ζάχαρη. Την άσπρη και την κρυσταλλική. Τις βανίλιες μου. Όχι τελευταίες. Να κόψει τη μυρωδιά μου το αυγό. Το μίξερ πρέπει να δουλεύει τώρα συνέχεια. Και να αρχίσουμε, θα αφήσουμε έτσι αυτή τη φύλλα. Λίγο πιο δυνατά η ομιλία γιατί το μίξερ. Θα το αφήσουμε να κοιμηθεί λίγο και θα αρχίσουμε με το αλεύρι.
Να προσθέτεις λίγο το αλεύρι. Χαμηλώνουμε την ταχύτητα και βάζουμε το λίγο. Κουταλιά. Κουταλιά. Έτσι λίγο αργά για να το φτιάσει και μετά. Προλαβαίνει να διαλύεται, Ναι. Να μην ζοριάσει. Το τελευταίο. Έβαλα το όλο. Μπορεί να χρειαστούμε ακόμα λίγο. Ναι, τώρα να το δούμε. Μια κουταλιά. Ένα δούμε. Να βάλω ακόμα μια κουταλιά, Μιχάλη μου. Καλά γεμάτη. Καλά γεμάτη. Γιατί νομίζω θέλει περίπου 25 γραμμάρια. Άρα προσθέτεις ακόμα μία κουταλιά αλεύρι, περίπου 25 γραμμάρια. Γιατί είδες το ότι έβαλαμε 5 ήταν χαμνό με τα 5 αυγά. Ναι. Είναι θέμα πόσο μεγάλα είναι τα αυγά σας. Να βάλεις ακόμα μια. Ακόμα μια, ναι. Άρα πάμε στο ακόμα 50 γραμμάρια αλεύρι. Είναι θέμα να βγω. Εντάξει, έτσι πρέπει. Ναι. Καλό. Έχει τελειώσει. Ναι. Θα πάει στη φόρμα τώρα δηλαδή. Ναι, αλλά τη φόρμα, ένα λεπτό Μιχάλη μου. Να το πιώσω λίγο στο sharing, να το δω. Με τη σπάτουλα. Με τη σπάτουλα μου. Ωραίο. Ωραίο. Εντάξει. Ναι. Προχωρούμε. Φίλες και φίλοι μου, χρησιμοποιούσα πάντα αυτή την αλουμίνιο φόρμα. Πρόσφατα έχω πάρει αυτή την αντικολλητική και θα το ρίξω μέσα σε αυτή. Είναι τα διάμετρο. Είναι 26 εκατοστά. Γράφει είναι αντικολλητική, αλλά εγώ πάλι θα την αλείψω με λίγο λαδάκι, να είμαι σίγουρη. Βάλω λίγο λαδάκι πάνω σε ένα χαρτάκι. Λαμβάνουμε την παντού. Παρόλο που γράφει ότι είναι αντικολλητική, αλλά δεν την ξαναχρησιμοποίησα. Και έτσι για διπλή ασφάλεια θα βάλεις και το λαδάκι σου. Ακριβώς. Να την αλευρώσω και παντού. Για να είμαι σίγουρη πως δεν θα κολλήσει. Να ανάψω το φούρνο μου στους περίπου 175 με 180 βαθμούς. Στον αέρα. Στον αέρα. Να προθερμαθεί. Να προθερμαθεί. Και πάει τώρα το μείγμα στη φόρμα. Το μισό. Το μισό. Ναι. Α, το μισό. Α, να βάλεις το καφέ τζίνο. Ναι. Θα ρίξω το κακάο. Α, εδώ μέσα το ρίχνεις το κακάο. Ναι. Καθόνουμε το καλά. Με ρύζια. Οπότε τώρα ανακατεύεις το υπόλοιπο μείγμα μαζί με το κακάο. Ναι, μάνα μου. Για να πάρει χρώμα κιόλας. Να πάρει χρώμα. Έχουμε ρύζει το κακάο. Ναι. Έτσι είναι πολύ εύκολο. Στο πι και φυγίνεται. Άμα είναι τα υλικά κοντά, είναι εύκολη συνταγή. Και τώρα πάει το υπόλοιπο μείγμα. Το υπόλοιπο να το μαζέψουμε, είναι αρκετό. Και αν νοζίμει Μιχάλη που κάτω και φέρνω την που κάτω. Να κάνω σχέδιο. Α, το αναμειγνύεις τώρα έτσι Ναι. με τρόπο. Έρχεται το από κάτω, από πάνω. Δεν είναι ολοκληρωτική ανάμιξη. Γεωγραφία. Να φαίνεται το άσπρο με το καφέ. Βέβαια. Παίρνεις το από κάτω και φέρνεις το από πάνω. Και έτσι δημιουργείται το αποτέλεσμα το τυχαίο. Είναι αφηρημένος πίνακας. Γεωγραφίας που το λέμε, Μιχάλη μου. Μάλιστα. Και γεωγραφίας λοιπόν. Α, μπράβο. Νομίζω έκαμε στο αρκετά. Καλό. Έτσι να στολίσουμε νυφή. Συμφωνείς? Ναι. Άντε. Φούρνος είναι έτοιμος. Φούρνος είναι έτοιμος. Στους 175 προς 180 στον αέρα. Ναι. Και βάλουμε εδώ. Στη μέση του φούρνου. Ναι. Άντε. Ώρα καλή. Και ώρα ευλογημένη. Ναι. Να μας έρθει καλό. Ωραία. Άντε, κλείσε το. Και θα το παρακολουθούμε. Έχουν περάσει 35 λεπτά. Το δεις λίγο. Στέχνωσε. Ακόμα 5 λεπτά. Ναι, να το χαμηλώσω. 170. Να το 60. Μετά από 40-45 μάξιμου λεπτά. Ω, στράντζωσε μια χαρά. Έχεις ψηθεί μια χαρά. Ναι, το δοκιμάζω. Σβήνουμε το φούρνο. Ναι. Άντε, να το Και φτιάξω θα έξω, το βγάλεις. να κρυώσει για να μπορέσω να το γυρίσω. Μυρίζει ωραία. Τώρα θα περιμένουμε να κρυώσει και να το βγάλεις από τη φόρνα. Ναι, και να το βάλω σε πιατέλα. Έλα Λίτζα. Έχουν περάσει 20 λεπτά. Πρέπει να έχει κρυώσει. Ώρα να το
ζωή στην Μιχάλη. Ωραία. Α, πού να το λίγο και να βγει. Να το! Απαναγία μου! Ωραιότατο. Ωραίο να. Να το κόψουμε κιόλας. Να κόψουμε, δεν είναι ωραίο. Άντε, μπράβο. Το μεταξύ μπορεί να κάνεις και κουβερτούρα με βούτυρο και να του ρίξεις που πάνω, έξτρα. Μπράβο. Είναι που λες να κάνουμε ή να το φάμε. Μια ιδέα είναι κουβερτούρα, Σοκολάτα μαζί με λίγο βούτυρο και να την ηλιώσουμε, να την ρίξουμε από πάνω έτσι, και σχέδια, να κάνει. έτσι. Ναι. Συνεχίζω με φίλες μου και φίλοι μου με το κέικ γεωγραφίας. Εδώ είναι έτοιμο. Μπορούμε να το κόψουμε και να το σερβίρουμε και να το δούμε μέσα τα σχήματα που έχει πάρει. Αλλά εγώ να προχωρήσω και λίγο πιο κάτω. Έβαλα μέσα στο κατσαρολάκι μου μία φέτα φετούλα, βούτυρο γάλακτος. Είναι περίπου... Ανάλατο. Ορίστε. Ανάλατο. Ανάλατο. Είναι, μπράβο ρε Μιχαλάκη μου, με συμπληρώνεις. Είναι 10 γραμμάρια και έχω και 2 πλάκες σοκολάτα άσπρη, 75 γραμμάρια και οι 2 και θα τις λιώσω σε μπέρ μαρί και θα κάνουμε τον decoration, να το δω με λίγο χρώμα, θα το δούμε στη συνέχεια. Πάμε Μιχάλη μου. Ναι. Εδώ, άντε Μιχάλη, λιώνουμε ήδη. Μιχάλη μου, για όσες κοπέλες δεν ξέρουν, το μπέρ μαρί είναι να βάλεις λίγο νερό σε ένα πιο μεγάλο δοχείο, να ζεσταθεί και να βάλεις μέσα έναν άλλο δοχείο με τη σοκολάτα σου να λιώσει. Για να μην μας καεί η σοκολάτα. Το πάρεις έτσι κοντά, στόλιστο και να επανέλθουμε. Έχω βάλει άσπρη σοκολάτα και από πάνω τα τρουφάκια αυτά. Τα διακοσμητικά. Πατούμε τα έτσι λίγο. Όμως φίλες μου μπορεί να το κάνετε και απλό. Αυτό λοιπόν είναι το κέικ γεωγραφίας με πρόσθετη σοκολάτα από πάνω. Φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε το με τη συνταγή της θείας Αγγέλας, απλό ή με την πρόσθετη σοκολάτα που θα αρέσει στα παιδιά περισσότερο. Φτιάξτε το, απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας αν δεν έχετε ήδη γραφτεί και να είστε καλά. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Θερμές ευχές σε όλους σας. Άντε Μιχάλη. Μυρίζει, α. Είναι ωραίο το decoration του, είναι. Ναι. Εδώ και του άλλη νότα. Ναι. Τώρα να δούμε αν έγινε έτσι ωραίο όπως της θείας της Αγγέλας. Το κόψιμο του είναι μια χαρά. Το κόψιμο του είναι ωραίο. Πάμε. Να και το κέικ γεωγραφίας. Ο Μιχάλης μας θα το δοκιμάσει και θα μας... Καλή. Άντε. Λοιπόν, να αφήσω τη σοκολατίτσα μετά σε λίγο. Πρώτα Πρώτα να δοκιμάσουμε το κέικ γεωγραφίας. Αν είναι ωραίο να το φράτω. κλασικό. Βέβαια. Λοιπόν, Μιχαλή. πάει τη δεύτερη. Εγώ θα το απολαύσω με τη μάμα μου και την αδερφή μου. Θα πάρω ένα κομμάτι κάτω. Τώρα. Σία. Γεια σου αγαπητέ. Τσάκιζε ο Μιχάλης το κομμάτι. Αφράτων, ναι. Ωραίο. Ωραίο. Εξαιρετικό. Δοκιμάστε το φίλες μου και θα με θυμηθείτε. Άρκεψε ο Έρικ. Έρικ, εδώ. Ναι, μα τον Έρικ που θωρώ εγώ τώρα.